να φύγει, γιατί έχω αργήσει πολύ. Κάτσε ρε Γιώργο, πού πας ρε Γιώργο? Έχω αργήσει και άμα αργώ ανησυχεί η Γεωργία. Καλά, δεν επιμένουμε. Καληνύχτα Γιώργο. Καληνύχτα σας. Χάρηκα που ξαναειδωθήκαμε δεσποινείς. Και εμείς χαρήκαμε Γιώργο, και εμείς χαρήκαμε. Εσείς πείτε τα, εγώ πάω να χτυπήσω τα αυγολέμμα να μην κρυώσει η σούπα, ναι. Λοιπόν, να σου εξηγήσω. Εγώ στην αρχή, δηλαδή, του είπα ότι δεν ήθελα. Αυτός μετά όμως μου είπε έλα, εγώ μετά του είπα ότι όχι, μετά αυτός επέμενε και μετά του είπα εγώ εντάξει, μετά αυτός είπε και αυτός, κατάλαβες. Μην νομίζεις, δεν είμαι καθόλου θυμωμένη μαζί σου. Μπράβο, ξαδέρφη. Μπράβο. Εγώ ο φουκαράς, ξέρεις. Ξέρω. Όλες εσείς οι άντρες λίγο πολύ... Ναι, εμείς οι άντρες έρχεται καμιά φορά η κατάσταση έτσι και στραβώνει και... Αλλά εδώ που τα λέμε τώρα, ξαδέρφη, έφταξες κι εσύ. Έφταξες κι εσύ. Εγώ. Πώς, τι. Εγώ καημένος πρώτη φορά. Τι. Εσύ τώρα εδώ που τα λέμε ξαδέρφη δεν κάνει και να στα λέω τώρα γιατί είσαι και ξαδέρφη μας δηλαδή, αλλά είσαι και 3 μέτρα κορίτσα. Μόλις σε είδα έπαθα. Εμένα ξαδέρφη καταλαβαίνεις, η ζωή μου δουλειά, σπίτι, δουλειά, σπίτι. Να, πρώτα να μάθεις δηλαδή άμα θες. 8,5 ώρα κάθε βράδυ νταν εδώ. 8,5 ώρα κάθε βράδυ νταν εδώ. Η ζωή μου εμένα μια λίμνη, μια ήσυχη λίμνη. Χωρίς κύματα, χωρίς αφρούς, τίποτα. Λάδι που λένε, λάδι. Και ήρθες εσύ και έπεσες μπλουμ στα βότσαλο μέσα στη λίμνη. Και να τα κύματα, και να και οι αφροί. Αλλά σε αυτό και η ζωή μου κατάλαβες. Αλλά ξαδέρφη αυτό ήταν. Να, αυτό ήταν. Εσύ ήρθες, πέρασες, θα φύγεις. Θα ξαναβρει αυτή την πράσινη, τη σαχλή, τη μουδιασμένη της γαλήνη που ώρες γίνεται ανυπόφορα. Ανυπόφορα. Δεν είναι έτσι, ξάδερφε. Εάν σου είναι τόσο ανυπόφορη αυτή η γαλήνη της λίμνης σου, ανατάραξε τη μόνος σου. Πώς δεν την ανατάραξω δηλαδή. Έχεις κάνει ποτέ με τη γυναίκα σου ένα γλέντι σαν αυτό που κάναμε χτες μαζί? Μα τι λες τώρα, εγώ με τη Βέτα είμαστε 12 χρόνια παντρεμένοι. Δηλαδή η γυναίκα μου, είμαστε χρόνια για ζαμάνια μαζί. Είναι γυναίκα μου τώρα. Πάει. Κάθε γυναίκα είναι ένα βότσαλο. Και η δική σου είναι ένα υπέροχο κάτασπρο βότσαλο. Και με αυτή θα μπορούσε να αναταράξει αυτή τη μουχριασμένη γαλήνη. Μπορεί να μην σου κάνει αφρούς και κύματα. Τα πράσινα ντερά της όμως θα σαλέψουν. Τώρα βέβαια ξαδέρφη, το ρίξαμε πολύ στο υδροβιολογικό. Όμως νομίζω ότι τώρα πια δεν θα έχεις μάτια να με δεις, όχι και έτσι. Μπορώ να σου πω ότι είμαι και χαρούμενη. Χαρούμενη? Μάλιστα. Ξέρεις, η Βέτα και είναι και αγαπημένη μου ξαδέρφη. Είμαι πολύ χαρούμενη που πήρε ένα τέτοιον άντρα. Τόσο κουβαρτά, τόσο ανοιχτό χέρι, τόσο γενναιόδωρο. Ήρθες Αθηνά, έλα, πέρασε. Δεν σου είπα. Καλησπέρα σας. Καλώς την κύριε Αθηνά. Τι κάνεις, καλά είσαι? Μια στιγμή Αθηνά να σου το φέρω. Όμως, κύριε Μανολάκη μου, αμαρτία. Μεγάλη αμαρτία αυτό που έκανες. Μπα. Πότε το έμαθες και εσύ, κύριε Αθηνά μου, πότε πρόλαβες? Και της άρεσε τόσο πολύ της Βέτας. Βέβαια δεν λέω, όσα ξέρει ο νοικοκύρης δεν τα ξέρει ο κόσμος όλος. Τα χιλιάρικα είναι χιλιάρικα. Α, εκεί το πας εσύ. Είπα κι εγώ. Να το εδώ το έχω. Τι είναι αυτό, για να δω. Ένα κόσμημα που το δίνει σε τιμή ευκαιρία σε μια πρόσφυγα από τη Ρουμανία. Μα είναι πολύ ωραίο, γιατί δεν το παίρνεις? Μα είναι θαύμα. Δεν σ' αρέσει? Πώς, αλλά ο Μανώλης. Ο Μανώλης. Τι ο Μανώλης, σ' αρέσει, Βέτα μου? Πώς δεν μ' αρέσει.
Μα δεν μου πες ότι της αρέσει η Ρεβέτα με αυτό το πράγμα. Μα δεν μου είπε, παιδιά, ότι της αρέσει. Πώς δεν σου το είπα. Αν τέλος πάντων σου αρέσει, δηλαδή τέλος πάντων αν σου αρέσει, τέλος πάντων δηλαδή, πάρτο. Σε ευχαριστώ, Μανώλη, σε ευχαριστώ. Άκου, κύριε Αθηνά μου, άστο και παίρνα αύριο να σου δώσω τα χρήματα. Καλά, Εντάξει. κύριε Μανώλη, δεν θα χαθούμε. Άντε. Ωραία. Λοιπόν, άντε, να πηγαίνω κι εγώ. Από τώρα. Από τώρα, γιατί αν γυρίσει ο Σωτήρης στο σπίτι και δεν με βρει, χάθηκα. Καλά, Αθηνά μου. Λοιπόν. Όπως νομίζεις. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα, Αθηνά. Καληνύχτα, κύριε Αθηνά μου, και πού είσαι? Άμα σου τύχει κανένα άλλο μπιζού, εδώ είμαστε. Λοιπόν, τα τάραξα τα νερά, τα τάραξα. Αχ, Μανώλη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μανώλη. Κυρία Σετήρισα. Δεν μου λέτε, ρε παιδιά, συγγνώμη, κανένα ουσκάκι έχουμε. Ορίστε. Συγγνώμη, ρε Βέτα, αλλά πρέπει κάποτε να εισακούω μέσα από το σπίτι. Άκου, Σοφία, σάλταρε σε παρακαλώ μέχρι το ζαχαροπλαστείο και πάρε ένα μπουκαλάκι ουίσκι. Άντε, μπράβο. Σοφία, 2 θα πάρεις. Εντάξει. Πού είσαι, Σοφία? 3 είμαστε. 3 να πάρεις. Εντάξει, μάτε. Άντε, περάστε να φάμε για να μην κρυώσει το φαγητό. Ναι, περάστε. Να μας κρυώσει, δεν τρώγεται. Πάμε. Κοίτα τι πήγα να πάθω. Να αφήσω τα φώτα να μένουν. Ρε, άστο να κάψεις και μια φορά στο γάμο του Καραγκιόζη. Άστο να κάψεις και μια φορά στο γάμο του Καραγκιόζη. Και από αύριο βλέπουμε. η οποία μας τιμά και μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Επίσης, ένα ευχαριστώ στους χορηγούς μας που στήριξαν την προσπάθεια, στον Νίκο τον Παναγιωτήδη που προσέχει και διατηρεί το χώρο αυτό σε καλή κατάσταση, τον κύριο Γιάννη Τσιμουράγκα που μας βοήθησε πάρα πολύ με τον ήχο και τα φώτα και όλους όσους μας βοήθησαν με οποιοδήποτε τρόπο να πραγματοποιήσουμε αυτή την παράσταση. Θα ήθελα με ευκαιρία να πω ότι αν κάποιος από εσάς θα ήθελε να συμμετάσχει στη θεατρική μας ομάδα, μπορεί πολύ ευχαρίστως να διονύσει με οποιονδήποτε από εμάς. Και κλείνοντας, να πω ότι τα έσοδα της παράστασης αυτής και της επόμενης θα διατεθούν για τις ανάγκες του Δημοτικού Σχολείου Ηλίου.